Γεια σας, σήμερα παίζω Minecraft. Έκανα λίγα πράγματα να σας δείξω τώρα. Περιμένετε. Πρώτα έβαλα τα τούτα δαμή. Έκανα το διπλάσιο. Και δεύτερο, αλλάξα το σπίτι. Ξέρω το πολύ να πείτε που δάμε που πάνω φαίνεται πολύ απλό. Ξέρω το, καταλάβα το και εγώ έτσι να κάνω την φάτσα του skin μου. Τούτο είναι το κανονικό μου το skin. Να τα βάλω τούτα πάνω. Εν ούλα iron. Όμως έτσι φαίνεται που iron. Και έχω από τούτο το texture pack. Έχω το, θα σας πω ποιο. Option, δάμε. Ένδικε με που δάμε. Εν του Minecraft, εν που το πώς θα σας πω, που το Minecraft το κανονικό, έτσι πέρα σας το δείξω. Εν στο store και το texture pack, αυτό είναι. Ξέρω που είπατε πρέπει να πληρώσεις, έκανα εγώ μια μαφία. Πατάς τόσο και manage. Εγώ έχω την δαμή. Και ναι. Εν θα βάλω λεφτά μέσα στο Minecraft και μέσα σε τούτα. Εν θέλω και εν έχω πώς. Όχι που εν έχω λεφτά. Απλώς ούτε οι γονείς με δεν μου δίνουν η Pay, όχι με Paysafe εν δικαιούσα το κάνεις. Το δοκίμασα. Με PayPal. Εντάξει, νομίζω να είναι ωραίο και θα με βάλω την φάτσα, μόνο τη φάτσα νομίζω που να την κάνω. Έχω κάνει ένα pickaxe δαμή. Δαμή εκεί πάνω. Όχι, τούτο. Κάτσα και μες στο nether, όχι πολύ. Έπιασα λάβα και κάμα κάμποσες φορές πέτρα και κάρβουνο, οπότε ξύλο. Εντάξει, πρέπει να το μορφήσω ακόμα λίγο το τόπο, να το κάνω να φαίνεται ωραία. Δεν με έξω τι να βάλω ακόμα. Να κάνω όπως τις καναπέδες. Iron pickaxe. Να τις σπάσω, να κάνω δαμή. Ως που είπα που να το κάνω ως δαμή. Εντάξει δαμή από τούτο το να βρεις iron και έτσι πράγματα, όμως δεν θέλω. Και να αρχίσω το κάνω τούτο. Ναι. Διαλύθηκε μάνι. Έτσι. Νομίζω σας αρέσει που παίζω και σας αρέσει να πατήσετε like. Πιο πολλά θέλω subscribe τώρα, να μαζίσω και εγώ τουλάχιστον να πάμε στους 100 subscribers. Αυτό είναι το στόχο μου. Ναι, και νομίζω στους 100 subscribers να κάνω live. Να παίξω καμιά 2 ώρες όμως με όλα τα παιχνίδια από το κανάλι. Να κάνω live μόνο ένα χώρο που έχω υποστήριξη από εσάς. Μόνο έτσι χώρο που δεν γράφετε στα comment και έτσι θα κάνω live. Δεν χρειάζεται. Τι να κάνω live και να μην με δει κανένα. Προτιμώ ας πούμε να κάνω live στα 1000 subscribers όταν φτάσω εσύ ακόμα. Εντάξει, είναι εσύ τίποτε δάμε έτσι. Εντάξει, το πιο πάνω. Όχι θέλω peaceful να παίξω τώρα. Να χτίσω στο σπίτι μου να είμαι μια χαρά. Και ήρθα να κάνω. Να πέσω τουλάχιστον πιο stack. Έτσι. Stone bricks. Συγγνώμη αν ακούγεται πολλά δυνατά το... Έτσι. Ακούγεται πολλά δυνατά. Δαμε option. Πέρα τώρα. Ναι, είναι πιο καλά έτσι. Και εμένα αρέσκει μου πως φαίνεται το texture pack. Είναι κάτι απλό, όμως ωραίο. Δεν θέλω κάτι το
και να κατεβάσω. Αφήνω το που το Mojang, που το Mojang και μια χαρά. Έτσι. Δάμε. Δεν μπορούσα να βάλω βίντεο, είπα σας στο μέσο info βίντεο. Τούτο. Βάλα μόνο πιο βίντεο, το intro και εκείνο με το που σας το είπα. Όμως νομίζω αν δεν βάλω μια πιο φορές δεν σας πειράζει. Προτιμούσα να σας το πω επειδή δεν μπορούσα να βάλω αν σας αφήκω. Μπορεί κάποιον να περίμενε να βάλω βίντεο και γι' αυτό εγώ προτιμώ να σας το λαλώ. Ό,τι και αν κάνω, ας πούμε, αν δεν μπορώ να βάλω, αν έχω κάτι να σας το πω γιατί, μπορεί να σας το πω πριν ή μετά. Αν το ξέρω πριν, να σας το πω που πριν. Τώρα να μπει εδώ, εδώ, εδώ και εδώ. Έτσι είναι ωραία. Φαίνεται και ωραίο, μόνο να χτίζω και να μην είναι τίποτε ωραίο. Φαίνεται εδώ και το φως με το texture pack. Από εδώ να πάω στα chest, να το κάνω που τώρα. Περίμενε, το chest να το κάνω ακριβώς εδώ. Με διπλή πόρτα το κάνω. Ναι. Να μπει εδώ έτσι και δάμε το φως. Ευρειάζει που δάμε να έχει τούτο το ποτίβρα δάμε, κάρβουνο. Πριν λέω σπάσε ένα τόρτς αν δεν θυμούμαι καλά. Έχω 28, ήβρα κάτι. Βάλα και το κάρβουνο. Έτσι. Κάτι έχω τσιλαλό συνέχεια έτσι όταν κάνω κάτι. Ναι. Έσπασα το να το βάλω πίσω ούλο. Επειδή δεν μπορεί να είναι κάτι τα chest. Γιατί πατήτε τη δεύτερη φορά. Είδα και εγώ το κάρβουνο που αφήνω το όμως. Όχι stone brick, cobblestone. Έτσι. Το redstone. Όχι σίδερο. Πλέον τα μάφα ακόμα δεν τα ξέρω τόσο κολλά. Εντάξει, δεν έχω... Μια χαρά να τα βρίσκω. Πριν ήθελα κάρβουνο για να κάνω τα torch και τώρα βρίσκω χωρά το γύρευκο. Έτσι γίνεται πάντα, όταν γυρεύεις κάτι δεν το βρίσκεις. Όταν δεν το γυρεύεις βρίσκεις το. Να βάλω τα μη. Έτσι. Όχι ρε, δεν το βάλα καλά. Όμως αν θα φτάσω τα με το δωμάτιο, με το chest room, να βάλω και εγώ λίγα μπλοκ. Βασικά εγώ όταν μπορεί να σκάφκω, είναι το έτσι. Επειδή μπορεί να μπει ο τόπος που είναι το... που είναι όφκερο και φάμε μπουν chest ας πούμε. Και να μην μπει τα chest. Να μένει η πόρτα. Και δάμε το ίδιο να γίνει. Όχι. Δεν ήξερα γιατί ευρειάζω τόσο όταν κάνω κάτι λάθος. Έτσι. Σπάζω και από κάτω. Είναι ωραία. Να το κάνουμε με 4.
4 είπα. Να πάω όμως να βάλω πάνω το σίδερο. Έτσι. Κάρβουνο έχω 40, να βάλω 20 εδώ. 27 και 13. Εντάξει, έχει το κοντζιτζίνο. Να τα φύγω. Όχι, να τα βάλω από πάνω και ό,τι έγινε και. Charcoal. Να κάνω λίγο charcoal. Και να μου πεις πρέπει να και το... Εντάξει. Έτσι. Να κάνω ακόμα ένα επίκαιξ σίδερο. Ένα έχω. 1, 2, 3. Και ξύλο. 1. Επίκαιξ που θέλω. Να μπορώ να αρκέσω στο chest room. Δεν θα κάνω πράγματα πολλά με redstone ή έτσι. Δεν είμαι και εγώ τόσο καλός στο redstone. Έτσι ως τώρα. Και θα με φαμπιτσές είναι 1, 2, 3, 4, 5. Είναι ελεύθερο. Και θα με να μπει το stone brick. Εδώ να μπει, να πάω να κόψω πολύ ξύλο που θέλω. Όμως θέλω να κάνω πρώτα το πώς να φέρετε το chest room. Έτσι, να μπει το ξύλο που θέλω. Και ο chest. Ξύλο. 2 chest. 2 chest. Όχι. Δεν μπορώ να το κάνω, βρίσκω με το κινητό. Καταφέρα το όμως. Επειδή κάνω το με ένα δάχτυλο και είναι δύσκολο. Σπάζω το πίπον. Καταφέρα το ακόμα μια φορά. Άτε ρε. Και είναι τελευταία. Ναι, ό,τι είπα. Μόνο τούτο που εσύ που θα με έφαγα από εκεί, εντάξει. Ξύλο 2, ξύλο 2, ξύλο και θα να πάω προς τα ποντζή. Ναι. Έτσι περίπου που να είναι. Ναι. Έτσι. Νομίζω να σας αρέσει η ιδέα έξω που να βάλω την φάτσα ή να γράψω τρελό gamer, νομίζω μπορεί να κάνω ή μόνο τρελό. Έτσι δαμε. Και δαμε μπαίνει ο τείχος. Δεν έχω πώς να το καταφέρω. Άιστο τώρα θα σπάσω έτσι. Και τούτο το ίδιο. Νομίζω να κάνω 3 στο ύψος. Έτσι μια χαρά. Stone brick. Άτε βάλε ρε. Πως δεν χρειάζεται. Και όπως είπα, ξύλο και από τούτα. Είναι να μπει δηλαδή 1, 2, 1, μόνο 2, όχι δεν είναι καλά. Βασικά μπορεί να φαίνεται και ωραία μόνο 2, δαμε μπήκε εδώ 1, 2, 3, 4, 5 και 1, 2,
3, 4, 5. Πέρασα 15 λεπτά και δεν έκανα τίποτε. Όχι, εντάξει, τώρα φέρω το άλλο το pickaxe. Θα χρησιμοποιήσω το διαμάντινο επειδή να βάλω enchant μετά πάνω του και είναι πιο καλά έτσι. Να βάλω enchant, εγώ έτσι νομίζω. Και τώρα έτσι, να δω. Μετά με το ξύλο, θα με τα chest, το ξύλο, τα chest, το ξύλο, τα chest, το ξύλο, τα chest. Και νομίζω χρειάζεται ακόμα ένα πίσω. Όμως έφαγε το ίδιο και δεν θα μου αρέσει. Αυτό είναι ωραία. Ένα έτσι. Δεν με κάνει κάποια να μπει έτσι. Τούτο. Νομίζω παιδιά εδώ. Ας πούμε με το ξύλο. Να μπει τα chest εδώ. Να μπει και ο chest εδώ ας πούμε. Σκάτω. Βάλω κάρβουνο. Επίσης να μην πάει πιο πολύ. Εντάξει. Α, ήταν εκείνο που είδα το ποτέ το ένα κομμάτι. Εντάξει, μπαίνει πιο πολλά. Και δύο εδώ. Μου αρέσει και προτιμώ ας πούμε να βάλω ένα από εδώ. Να μπει τρύπα εδώ. Δύο. Ναι, ένα από εκεί. Ή να αρκέψω. Και μέσα στη μέση να είναι έτσι. Μπαίνει εδώ. Μπαίνει δύο. Και μπαίνει δύο. Εντάξει, έτσι θα το κάνουμε πιο ωραίο. Να σπάσω τα με το τοίχο. Να το κάνω, να βάλω στον brick. Νομίζω μόλις φτάσω στο 20 λεπτά να το σταματήσω. Επειδή δεν θέλω να κάνω πάνω από 20, επειδή να κάνω και στα να μπει ως αύριο, ως σήμερα βασικά. Βασικά είναι σήμερα επειδή 12 νομίζω η ώρα. Γι' αυτό που έβαλα την facecam. Όχι, είναι 12 η ώρα και δεν έχω φως να βάλω την facecam. Και εγώ μόνο με το φυσικό φως χρησιμοποιώ το με λάμπες και έτσι δεν έχω να αγοράσω ακόμα. Στο μέλλον μπορεί να πιάσω και να κάνω και τη νύχτα και τη μέρα με τη φάτσα. Σκεφτούμε επειδή είσαι ακόμα 52 μέρες ώσπου να αρκευκούν τα σχολεία. Και μετά είναι λίγο πιο δύσκολο να βάλω τα βίντεο. Νομίζω το πολύ μπορεί να βάλω ένα την ημέρα. Τούτο είναι το σκάτω. Λέω κάνω τα ώρα. Ως ώρα 3 έχω τα έτοιμα ή 4. Εσείς σχέση πόση όρεξη έχω. Και είναι έτοιμα και ας πούμε μπαίνουν στην άλλη μέρα ώρα 5. Όσο εγώ θα μπορώ να κάνω ας πούμε μόνο όταν έρχομαι από το σχολείο. Η ώρα 2. Και δεν θα με βολευκεί και τόσο. Cobblestone. Βρέσει, όχι. Όχι, δεν μου αρέσει όταν βρέξει. Αλφινά αν βρέξει τώρα έτσι καιρό είναι μια χαρά. Δεν θα είναι τόση πειρά. Θέλω στον bricks. Έλα. Έτσι. Να σταματήσω το βίντεο και να τελειώσω όταν τελειώνω με το chest room. Το chest room κάπως έτσι να βγει.
Να το τελειώσουμε στο επόμενο επεισόδιο. Εντάξει, bye bye.